escape mask is here. You open it. It's the escape mask that the government bought, hundreds of thousands of them. That's actually the one that the MTA bought. Okay, you pull it out. It's very small. You put it on your head, and this is what we call escape mask, that is good for 15 to 20 minutes. Ο κύριος Μπέικερ είναι πρώην μέλος των Ισραηλινών μυστικών υπηρεσιών. Τα προϊόντα της εταιρείας του εξοπλίζουν χιλιάδες εργαζόμενους στο μετρό της Νέας Υόρκης, χιλιάδες αστυνομικούς της πόλης, αλλά και Ευρωπαίους διπλωμάτες στα Ηνωμένα Έθνη. Στην πελατεία όμως συμπεριλαμβάνεται και η μέση αμερικανική οικογένεια. A typical family will buy what we are calling a kit of products for the baby. You just put your baby inside here. You open this here. You have a bottle. So can you imagine Το ανατριχιαστικό πλαστικό κουστούμι για μωρά πωλείται αντί $350. Οι παραγγελίες αυξάνονται, λέει ο κύριος Μπέικερ, κάθε φορά που η CIA και το FBI ανεβάζουν το συνακερμό στο πορτοκαλί. But as the time goes by, people realizing that this thing is here to stay. We are dealing with unpredictable enemy. We are dealing with a war that against someone that looks like us, think like us. And that's the scariest part, that he's fearless. Κάποιοι πιστεύουν ότι τα αντίπεινα αρχίζουν μετά το τέλος του πολέμου και ο πόλεμος στο Ιράκ τελείωσε. Ο φόβος για νέο τρομοκρατικό χτύπημα στη Νέα Υόρκη παραμένει μεγάλος. Οι πινακίδες στο μετρό της Μητρόπολης προειδοποιούν σε όλες τις γλώσσες: αν δεις κάτι, πες κάτι. Κάθε εβδομάδα η Νέα Υόρκη ξοδεύει $1 εκατομμύριο στο βωμό της ασφάλειας και ο Δήμαρχος αναγκάζεται να αυξήσει το εισιτήριο του μετρό για να πληρώσει τις υπερορίες των αστυνομικών. Ακόμα και τα πανεπιστήμια μετατράπηκαν σε φρούρια για να κάνουν μαθητές και γονείς να αισθάνονται ασφάλεια. Είναι όμως η απομόνωση ο αποτελεσματικότερος τρόπος να πολεμήσει κανείς τον φόβο? That's the best solution available in the market. And it's good for between 6 to 8 people. You cannot barbecue here, and you cannot smoke cigars. But besides this, you can do everything else here. Από τη Νέα Υόρκη, Μιχάλης Γρυπιώτης. So you don't have to go outside. So you put your chemical bathroom.